Από την εμφάνιση της ιδιωτικής τηλεόρασης το κακό που λέγε. Εγώ θα συμφωνήσω ότι έτσι ήταν και πολλές φορές πέσαμε στην παγίδα αυτή. Μέχρι που το κακό γενικεύθηκε. Παλαιότερα, ξέρετε, τα reality είχαν μεγάλη τηλεθέαση γιατί έβλεπε ο Έλληνας ένα δυστυχισμένο στην τηλεόραση και έλεγε Παναγία μου, Χριστέ μου, αγκάλιαζε τη γυναίκα του. Εμείς δεν είμαστε γυναίκα έτσι. μου, είμαστε μια χαρά. Ούτε στον παπά μην το πεις. Τώρα δεν προλαβαίνει ο παπάς να ακούει γιατί οι περισσότεροι είναι δυστυχισμένοι. Κακά τα ψέματα. Αντικειμενικά. Παίρναμε μια δύσκολη κατάσταση. Κύριε καθηγητά, είσαστε αισιόδοξος για το 2013? Νομίζω ότι ήμουν αισιόδοξος από τον Ιούνιο. Τώρα πια είμαι βέβαιος. Πρέπει να είστε στους μοναδικούς. Να κάνουμε παρέα. Θέλω να κάνω παρέα. Είσαστε στο 1%. Το δέχομαι. Γιατί το Ευρωβαρόμετρο έγραψε ότι το 99% των Ελλήνων. Είσαστε ένας σοβαρός και καταξιωμένος επιστήμονας. Μακάρι να είστε. Θέλετε να μεταφέρετε, είναι πολιτική ευαισθησία? Πιθανόν. Πιστεύω ότι η αισιοδοξία είναι πολιτική. Βέβαια δεν ξέρω πώς κολλάει. Αρκεί μην με δυσκολέψετε γιατί με την κυρία ίσως θα ήταν πολύ πιο εύκολο. Δεν έχουμε κανένα λόγο να αισθανόμαστε απεσιόδοξοι. Τα στοιχεία είναι όπως τα προβλέπαμε. Τέλειωσε ο χρόνος έτσι κι αλλιώς. 5 μέρες είμαστε πριν από το χρόνο. Άρα ξέρουμε ποια είναι η κατάσταση. Μέχρι τα γεγονότα δεν πρόκειται να συμβούν. Μάλλον θετικά θα είναι όποια γεγονότα συμβούν μέχρι το τέλος του χρόνου. Άρα πιστεύω ότι μπαίνουμε σε μια διαδικασία η οποία είναι δημιουργική, αναπτυξιακή, βελτίωση των συνθήκων και όπως βλέπετε και από τα πρωτοσέλιδα τουλάχιστον των εφημερίδων που διαβάζουμε όλοι, αρχίζει σιγά σιγά να περνάει η εντύπωση ότι η Ελλάδα δεν ήταν αυτό που περιμέναν κάποιοι και ήταν κάτι αισιόδοξα θετικό. Μήπως είναι σε θεωρητικό επίπεδο όλα αυτά? Ξέρετε, να εξηγηθώ. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό Ελλήνων, συμφωνήσετε κι εσείς, που υποφέρουν. Έχει μειωθεί δραματικά ο μισθός, δραματικά η σύνταξη, δραματικά τα επιδόματα και οι φοροαπαλλαγές, έχουν αυξηθεί οι φόροι, έχει αυξηθεί η ανεργία, δεν παραμένει το ίδιο το κόστος της ζωής, έχουμε αύξηση των υπηρεσιών και των... Και όπως αντιλαμβάνεστε, αυτοί οι άνθρωποι δοκιμάζουν τις απόψεις μέσα από την καθημερινότητά τους. Γιατί ίσως δεν έχουν και την επιστημονική γνώση. Καταρχήν, στα οικονομικά υπάρχει μια παλιά άποψη, η οποία όμως είναι πάρα πολύ σοβαρή και έχει αποδειχθεί στην επιστήμη ότι είναι τρομερά ισχυρό επιχείρημα. Είναι αυτό που λέμε δημιουργική καταστροφή. Δημιουργική καταστροφή. Στην Ελλάδα τα τελευταία 2 χρόνια έγινε μια δημιουργική καταστροφή. Από ποιους? Από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από την Τρόικα, από τους Έλληνες πολιτικούς, κυρίως από αυτούς που υπέστησαν όλη αυτή την πίεση, που ήταν οι Έλληνες πολίτες. Όλοι μας. Μηδενός εξαιρουμένου, ο καθένας από το μετερίζει του, ο καθένας στο μέγεθος το οποίο γιατί μπορούσε να... Γιατί χαρακτηρίζεται δημιουργική? Τη χαρακτηρίζω διότι εάν δούμε όχι προς τα πίσω, τι είχαμε και τι χάσαμε, να μην είμαστε δηλαδή σαν τους Έλληνες της καταστροφής, της Μικρασιατικής καταστροφής, αλλά ήμασταν τους Έλληνες τους Ευρωπαίους, κατορθώσαμε να βρεθούμε σε μια κατάσταση τέτοια που μας επιτρέπει σήμερα με αισιοδοξία να βλέπουμε ότι στο μέλλον θα είμαστε μέλη μιας μεγάλης κοινότητας, πάρα πολύ ισχυρής οικονομικά, τις ισχυρότερες κατά την κρίση μου, αλλά δεν έχει καμία σημασία αν εγώ έχω δίκιο ή άδικο. Θα είμαστε σε μια ισχυρή κοινωνία, η οποία θα είναι δημοκρατική, η οποία θα λειτουργεί με θεσμούς και συστήματα τα οποία δεν ήταν αυτά που ξέραμε μέχρι χθες και βεβαίως δεν θα είναι ο τρόπος λειτουργίας της οικονομίας μας, ο τρόπος ο οποίος βλέπαμε μέχρι πρότινος να ισχύει. Μα αυτό το να αισθανόμαστε πια ως Ευρωπαίοι δεν είναι λιγάκι. Ξέρετε, εγώ δεν είμαι κατά της πατριωτικής πασαρέλας. Είμαι κατά της αποκλειστικότητας της ελληνικής, ότι είναι ο υπερούσιος λαός, ότι είναι ο πανέξυπνος ο Έλληνας, ότι είναι ο μάγκας, ότι είναι ο τσίστης. Ο ομφαλός της γης, μάλιστα. Αλλά από την άλλη πλευρά, ανούμε να δεχτώ ότι πολιτισμένος είναι εκείνος ο πολίτης ο οποίος εντάσσεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που βάζει σε συγκεκριμένους ρυθμούς όχι μόνο ανάπτυξης και ζωής. Αυτή τη στιγμή με τις συνθήκες που είμαστε, δανειζόμαστε με την εύνοια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των κρατών μελών της Ευρωζώνης και με την υποστήριξη του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Εάν τη χάναμε αυτή την υποστήριξη, εάν δεν μπορούσαμε να βγούμε στις αγορές, όπως δεν είμαστε αυτή τη στιγμή, άρα τουλάχιστον έχουμε μια υποστήριξη. Ο Έλληνας πώς θα ήταν, κύριε καθηγητά, η ζωή του Έλληνα πώς θα ήταν, αυτό μας ενδιαφέρει. Η ζωή του Έλληνα. Ναι. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι θα ήταν δραματική. Θα ήταν χειρότερη από τις συνθήκες που περάσαν οι γονείς μας στην περίοδο της κατοχής. Τέτοια κατάσταση.
Χειρότερη. Δραματική πολύ... κατάσταση. Δραματική. Αυτή είναι η εκτίμησή μου όμως. Αυτή λέει η επιστήμη. Τώρα, εάν υπάρχει κάποιος ο οποίος μπορεί να παίζει ζάρια με την οικονομία, μπορεί να παίζει ζάρια με την τύχη του μέσου Έλληνα, μπορεί να παίζει ζάρια με την κατάσταση η οποία θεωρεί ότι θα αποδείξει ότι η θεωρία του είναι ισχυρή, αυτό είναι κάτι το οποίο εγώ, σαν κοινωνικός επιστήμον, δεν μπορώ να το αναλάβω και δεν μπορώ να το προτείνω σε κανέναν. Εάν υπάρχουν κάποιοι άλλοι, ας το κάνουν εκείνοι. Αλλά εγώ λέω ότι η εκτίμηση μου είναι ότι η Ελλάδα θα ήταν σε χειρότερη κατάσταση από ό,τι ήταν αυτή που ζήσανε οι γονείς μας κατά την περίοδο της κατοχής. Θα σας απαντήσω. Είπα και πάλι ότι κάποια εποχή ο πατέρας μου πήγαινε στην αγορά με ένα τσουβάλι χρήματα και προσπαθούσε να αγοράσει το γάλα για την αδελφή μου. Αυτή είναι η πραγματικότητα, γιατί είναι μεγαλύτερη αδελφή μου από μένα. Εντάξει. Αυτό έγινε. Αυτό το είδαμε. Δεν είναι θέμα, τα διαβάσαμε τα βιβλία. Μας τα πέρασαν οι γονείς μας αυτά τα πράγματα. Η καταστροφή δεν είναι εύκολη. Ο πληθωρισμός και ο υπερπληθωρισμός που κατέγραψε η ελληνική οικονομία στην περίοδο του πολέμου μπήκε στη βιβλιογραφία. Ήμασταν μία από τις λίγες οικονομίες που μελετήθηκαν στη βιβλιογραφία ακριβώς για τον υπερπληθωρισμό που είχαμε. Θεωρώ ότι με τις απαιτήσεις που έχει ο ελληνικός λαός σήμερα, που δεν ήταν εκείνος του πολέμου, διότι ο πόλεμος, εν πάση περιπτώσει, ήταν και μια βίαιη κατάσταση για τον μέσο Έλληνα. Εγώ χθες άκουσα ότι τα χιονοδρομικά κέντρα, λέει, είναι όλα γεμάτα, ας πούμε. Ρίξαν τις τιμές, αλλά γεμίσαν. Άκουσα ότι φύγανε διπλάσιοι από πέρσι Έλληνες και πήγανε αλλού. Αυτό και λύση ανάγκης, βέβαια. Ναι, η λύση ανάγκης είναι πήγανε στο χωριό τους, τα δέχομαι όλα αυτά. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι υπήρχε το πετρέλαιο, σε βενζίνη να πάνε με τα αυτοκίνητά τους εκεί πέρα. Όχι, είναι και ένα δείγμα αισιοδοξίας, αν θέλετε, που δεν πρέπει να χρησιμοποιηθεί έτσι ως ανευθυνότητα. Έχουμε δουλειά να κάνουμε αυτή τη χρονιά. Δεν είμαστε να δέψουμε τις ναύες. Όλα τα χρόνια είχαμε, αλλά δεν κάναμε. Εσείς πιστεύετε ότι την κάνουμε τώρα? Δουλέψαμε. Για τη φοροδιαφυγή δεν έχουμε κάνει τίποτα. Συγγνώμη, σας για τη φοροδιαφυγή σε αυτό συμφωνώ μαζί. Δεν έχουμε κάνει τίποτα. Εναντίον, αυτό λέγαμε εδώ και στους πολιτικούς, ότι δεν θα ξεχάσω, ο κ. Χρυστοδουλάκης, αν δεν κάνω λάθος, βέβαια με την αμνηστία για τα επαναπατρισμένα κεφάλαια. Είχε πει φέτε τα πίσω και θα σας αφορολογήσω με 5%. Ξέπλυμα ήταν αυτό. Ξεκίνησε από τον Πασόκ, κατά την άποψή μας τη δημοσιογραφική είναι ξέπλυμα. Λοιπόν, δουλειά υπάρχει για τους πολιτικούς και για όλους μας. Νομίζω ότι η χρονιά η επόμενη είναι αυτή. Για να έχουμε δουλειά και εμείς πρέπει να έχουμε διαφημίσεις, θα πάμε σε διαφημίσεις. Ο πατέρας μου, η μητέρα μου δεν δούλευε, άρα δεν προέρχομαι από οικογένεια η οποία ήταν μικρό μέσο αστική οικογένεια. Αυτή ήταν ο χαρακτηρισμός της. Εν πάση περιπτώσει, σπουδάσαμε, τελείωσε. Πίσω τα αφήνουμε αυτά, κύριε Παπαδάκη. Ερχόμαστε τώρα σε αυτό που ζητούσατε προηγουμένως. Ρωτήσατε προηγουμένως. Δεν είναι να γεμίσουμε αισιοδοξία ανθρώπους οι οποίοι πράγματι περνάνε επώδυνα αυτή τη στιγμή, ως και πολύ άσχημα. Το θέμα είναι να δούμε ότι έπρεπε να σταθεροποιηθεί η κατάσταση για να μπορέσουμε να τους δώσουμε μια αισιοδοξία. Άρα, όταν εδώ και ένα χρόνο πολλοί από εμάς φωνάζαμε ότι αν δεν σταθεροποιηθεί δεν μπορούμε να είμαστε αισιόδοξοι και πρέπει να σταθεροποιηθεί και όλοι μας λέγανε τι θα γίνει με την αισιοδοξία, τι θα γίνει με την αισιοδοξία και εσείς και πολλοί σας συνάδελφοι, άλλοι συνάδελφοι φωνάζανε για την αισιοδοξία, λέγαμε ότι έπρεπε πρώτα να σταθεροποιηθεί. Έχω την εντύπωση, αυτό σας λέω από τον Ιούνιο, ότι η ελληνική οικονομία έχει σταθεροποιηθεί. Τα νούμερα βγήκαν όπως τα περιμέναμε και καλύτερα από ό,τι τα περιμέναμε. Καταρχήν, τι θα δούμε την επόμενη χρονιά. Πάντως και η έκθεση και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου έκανε λόγο για ύφεση μεγαλύτερη του 4%. Για να 4,5. Ναι, 4,5. Εκεί είπα, αυτό είπα. Είμαι πιο αισιόδοξος από το IMF.